Παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Παίζω με τη φίλη μου τη Ράνια. Πες γεια. Γεια σου παιδιά. Τώρα πάμε να παίξουμε Brookhaven. Brookhaven. Ναι, Brookhaven είπα. Οπα. Έγινε καινούργιο το Brookhaven. Περιμένω να φορτώσει. Οπα. Παιδιά, όσοι θέλετε, δεν σας πιέζω, να μου γράψετε εμένα και τη Ράνια στο όνομά σας στο σχόλιο για να παίζουμε μαζί. Το όνομα στο Roblox για να παίζουμε μαζί. Ράνια, συζητήμε έτσι. Ράνια! Για λεπτό παιδί, γιατί δεν ακούω να τις γράψω. Ωραία. Ράνια, μ' ακούς τώρα? Ωραία, εγώ ξέρεις γιατί φοράω αυτά τα ρούχα, γιατί είχα κάνει ένα βίντεο πώς θα φτιάξεις το skincare σου μοβ. Πάμε τώρα. Τώρα θα κάνω ένα δεύτερο βίντεο που θα φτιάξουμε το skincare μας σε κίτρινο. Oh my goodness. Κίτρινα μαλλιά, κίτρινα ρούχα, κίτρινες τσάντες, τα πάντα. Με γέλο. Ωραία, ξεκινάει το challenge. Ποιος θα κάνει το πιο ωραίο skincare? Θα μας γράψουν τα παιδιά στο τέλος. Μπαλερίνα καπουτσίνα. Έχει πάρα πολύ ωραίο μαλλιά. Θα γράψεις γέλο, έχει πάρα πολύ ωραίο. Ράνια, έλα δίπλα μου. Πού είσαι? Κάτσε να έρθω δίπλα σου να σε βλέπουν και τα παιδιά. Ράνια, γίνε λίγο πιο μικρή. Είσαι πάρα πολύ μεγάλη. Ναι, τώρα θα γίνω ένα Κατερίνα. Έχω λόξει. Γράφουμε γέλο. Καλοκαιρινά ρούχα όμως. Έχει τέλειο. Κατερίνα, θα ντυθούμε. Όχι, άλλαξε τώρα. Άλλαξε τώρα. Με το τσίτας. Παιδάκι μου, άλλαξε τώρα. Σου είπα εγώ να φορέσουμε τα ίδια. Σου είπα εγώ να φορέσουμε τα ίδια. Δεν είναι ωραίο αυτό. Ο Χριστός και η Παναγία. Αυτό έτσι θέλουμε. Μόνο να βρω ένα yellow πρόσωπο. Να βρούμε και yellow πρόσωπο. Ναι. Να ξέρετε παιδιά, στο ίδιο σχολείο που με τη Ράγια, δεν ξέρετε τι τραβάω. Και δεν θρανείο καθόμαστε. Α, παιδιά, καλό καλοκαίρι. Εμείς σήμερα θα πάμε καλό καλοκαίρι, πολύ. Εγώ σήμερα με τη Ράνια θα πάμε το πρώτο μας μπανάκι. Ξέρετε ότι είμαστε ξαδέλφια. Κάποιοι δεν το ξέρουν. Δεν ξέρω πώς θα πατήσω στις μπλούζες τέτοιο. Όπα. Έχω λόξει γιατί δεν σταματά. Δεν είναι αστείο.
έκανα κι εγώ, λίγο λόξιγκα είχα. Λιριλί, λαρίλα. Ρε, ακούς από την τηλεόραση τι βλέπω. Όχι. Ευτυχώς. Δεν μπορώ να δω τέτοια. Να, τι πάλι. Δεν μου άρεσε. Απλά πάτα στα παντελόνια γέλο και θα σου βγάλει και μπλούζα. Για πάλι, πού να πατήσω το γέλο, το παντελόνι. Δίπλα. Λιριλί, λαρίλα. Λιριλί, λαρίλα. Μου έχουν κολλήσει αυτά τα brainwords. Λιριλί. Εγώ πρόσωπο δεν βρήκα, οπότε θα παραμείνω χωρίς πρόσωπο. Κατερίνα, δεν μπορώ να βρω. Τι πάλι. Δεν μπορώ να βρω τέτοια. Φόρεσε ένα τέτοιο που φοράω κι εγώ. Έχει τα ίδια. Πώς το βρήκα. Ναι, κατάλαβες. Και πολλές φιλενάδα. Ωραία. Πάμε. Ρε, έχει σαπ. What a sec mine. Λιριλί, λαρίλα. Λιριλί, λαρίλα. Λαρίλα. Λιριλί, λαρίλα. Ρανιά. Τι. Εσύ πού είσαι τώρα? Δηλαδή, σε ποιο είσαι? Εγώ είμαι στις τσάντες. Άρε φίλε, τι τραβάμε εδώ στο challenge. Αυτό το challenge πιστεύω θα μας πρίξει. Καλά, εγώ το είπα, αλλά τέλος πάντων. Δεν το ήθελα για να σε πρίξω. Λοιπόν, παίξουμε γέλο. Να κάνουμε, Κατερίνα, να το βάλεις. Τόση ώρα ψάχνω τι να βάλω. Βρήκα ποδήλατο, μπρο. Δεν υπάρχουν Τι, yellow τσάντες. τι. Δεν υπάρχουν yellow τσάντες. Υπάρχουν. Όπα, μία μπήκε μπροστά μου. Α, δεν υπάρχουν. Σε λίγο το βίντεο τελειώνει. Πήγαμε στις τσάντες. Έχεις ένα μωρούλι τσάντα? Έχουμε γυαλό. Α, έχει ωραίες γυαλό τσάντες. Πού τις βρίσκεις εσύ τις ώρες. Πάτησα απλά στις τσάντες, πήρα τσάντες και πάτησα γέλο. Ναι, το ξέρω. Εγώ γιατί δεν μου αρέσουν τσάντες. Τι λες παιδάκι μου, απλά δεν σ' αρέσουν οι τσάντες, δεν έχουμε τέτοιο γούστο. Ή και έχουμε. Έχουμε. Ρένια, τελειώνε γιατί σε 5 λεπτά πρέπει να κλείσει το βίντεο. Δεν έχω πολύ χρόνο. Μόνο αυτό σου λέω.
Πόσα λεπτά έχουμε ξοδέψει? Μιλάμε Χριστούλη. Άρα, εγώ σήμερα το πρωί πήγα τζάμπο για να σου πάρω δώρο. Ναι, αφού είχε φένια γενέθλια. Πήρα και σε σένα. Φουσκωτό. Εγώ είμαι έτοιμη, ετοιμάστηκες, δεν φόρησα τσάντα εγώ. Μάλλον φόρησες. Είσαι έτοιμη? Όχι ρε, πως καλά. Τι λες ρε, μια χαρά είσαι έτσι, μην είναι έτσι. Κάτσε λίγο. Θα βγάλω και τώρα. Η μία λέει subscribe. Μάλλον μία λέει από το όνομα της subscribe. Κάτσε να γράψω να δούμε, θα με καταλάβω να τι κάνω βίντεο. Ξέχασα ποιος γράφεται το YouTuber, φάση μπρο. YouTuber, I'm YouTuber. Να βάλουμε και ένα όνομα. Δεν μου το παίρνει. Γεια μωρέ, γεια πάνω απ' όλα. Έλα να τελείωνε. Σε 4 λεπτά τελειώνει το βίντεο. Κάτσε να βάλουμε έτσι και ένα ωραίο. Ένα ωραίο μηχανάκι. Ή αυτοκίνητο πιο. Θα με φεύγεις. Ποιος το είπε? Καλά μου πήρα το αυτοκίνητο. Φάση. Bye bye. Εγώ είμαι έτοιμο. Μπράβο. Κάτσε να γίνω λίγο περίπτωλα. Έλα ρε, μια χαρά είσαι. Μα εσύ μου είπες να γίνω κροκοντή. Τέλεια. Hello. Ιου. Θα δώσω εξηγήσεις. Οπα, έχω λεξίγα. Τι θα κάνω? Έλα πάμε Κατερίνα να φτιάξουμε σπίτι, σε λίγο πρέπει να φύγουμε. Συγγνώμη, αλλά το βίντεο τέλειωσε. Γεια σας παιδιά. Σας παρακαλώ κάντε like και subscribe, για πες και εσύ κάτι. Εγώ σε έχω πάθει καπάλα, δεν το έχεις. το βίντεο. Άσε με ρε κάτω. Πρέπει να κλείσουμε το βίντεο. Άντε, γεια σας παιδιά, πες και εσύ ένα γεια ρε. Τι κάνεις κοριτσάκι μου, δεν θα μπορώ να το ανεβάσω μετά. Γεια σας παιδιά. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι.